Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκα της βασιλεύσης κατά βαρβάρων μπορούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμαν. Δώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκα της βασιλεύσης κατά βαρβάρων μπορούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Των σών βολέων αξίους ημάς πίσων Θεοτό και Παρθένε. Κάνατε μια πάρα πολύ ωραία ανακαίνιση στο κονσίλιό σας και επέκταση, και αυτή είναι μια ωραία φορμή και όθηση για ανανέωση της γνώσης, διάδοσή της, αλλά και ενέργειας και δυναμικής της διδασκαλίας σας και κυρίως της δομής, γιατί είσαι πολλά χρόνια στην εκπαίδευση και γνωρίζει πολύ καλά τι συμβαίνει με την αγιά σας στην καρδιά. Και ιδιαίτερα στην ειδική της δύναμη. Έχουμε λοιπόν η αγάπη σας στον αντικείμενό σας, η αγάπη σας στις γραφητές σας, να σκεπάζει και στους αδέρφους σας καθηγητές και τα παιδιά τους, ότι αυτός ο χώρος δεν είναι πάντα δεχτός, και αυτό να είναι κάτι που θα προσβληθεί κάποιος που δείξει εδώ στο κριτήριο. Έχουμε λοιπόν καλή την ειδική αυτή να έχει. Πρόεδρε της Τοπικής Κοινότητας Φλόρινας, κυρία και κύριοι αντιδήμαρχοι Φλόρινας, κυρία Πρόεδρο Συλλόγου Θεσσαλών και φίλων μου Φλόρινας, αγαπητοί εκπρόσωποι των τοπικών μέσων ενημέρωσης, αγαπητοί συνάδελφοι, γονείς και κυδεμόνες, αγαπημένα μας παιδιά, φίλες και φίλοι του Αριστοτελείου. Σας καλωσορίζουμε με πολύ χαρά στο νέο Αριστοτέλειο, το οποίο εγκαινιάσουμε σήμερα με τη βοήθεια του Θεού και της ευλογίας του Πατρός Ιωάννη, τον οποίο ευχαριστούμε θερμά. Είναι πραγματικά πολύ συγκινητικό που ήρθατε όλοι να μας τιμήσετε με την παρουσία σας ως φίλοι, ανεξάρτητα από την όποια ιδιότητά σας, σε μια μέρα ξεχωριστή για μας, μια μέρα γιορτής. Από το 1995, εσείς κλείσαμε τα 27 χρόνια και γεννήσαμε το 28ο έτος, δουλεύω με αγάπη, μεράκι και μεθοδικότητα, προσπαθώντας χρόνο με τον χρόνο να γίνουμε καλύτεροι, πιο σύγχρονοι, απαιτώντας όλο ένα και περισσότερο από τον εαυτό μας να ευελιστοποιήσουμε την παροχή των υπηρεσιών μας. Αυτό δεν σημαίνει πως δεν έγιναν λάθη και αστοχίες, αλλά εργαστήκαμε με ζήλο να τα ξεπεράσουμε και να γίνουμε πιο δυνατοί. Ονειρευτήκαμε ένα σύγχρονο εκπαιδευτήριο, στο οποίο μαθητές και καθηγητές θα απολαμβάνουν τη διαδικασία της μάθησης σε ένα φιλόξενο και ιδιαίτερο περιβάλλον με όλες τις προδιαγραφές ασφαλούς λειτουργίας. Διαμορφώσαμε τα προγράμματά μας έτσι ώστε να καλύπτουν όσο το δυνατόν περισσότερες ανάγκες των μαθητών, αναλογιζόμενοι τις προτεραιότητες και τους στόχους τους και συμμεριζόμενοι και την αγωνία των γονιών τους. Έργο μας είναι να στηρίζουμε τα παιδιά του Αριστοτελείου με γνώση, με σωστή καθοδήγηση και ενημέρωση, ώστε ακόμα και σε δύσκολες συγκυρίες να πετύχουν την καλύτερη δυνατή επίδοση. Η φετινή σχολική χρονιά, εκτός από τα τμήματα λειτουργεί γυμνασίου, ανακοινώνουμε με χαρά ότι θα επαναλειτουργήσει και το εργαστήριο δημιουργικής γραφής και γλωσσικής καλλιέργειας που τόσο ζεστά αγκαλιάσατε εδώ και πέντε χρόνια. Παράλληλα, δημιουργήσαμε και μια γωνιά μελέτης για τους μικρούς μας φίλους του Δημοτικού, οι οποίοι μπορούν να προετοιμάζονται επιμελώς για την επόμενη μέρα, ανακουφίζοντας τους γονείς από την καθημερινή φροντίδα. Εκτός από τις ξυριακές υποδομές, τον τεχνολογικό εξοπλισμό και τα προγράμματα σπουδών μας, ανανεώσαμε και εμπλουτίσουμε το ανθρώπινο δυναμικό μας. Γιατί τι άλλο είναι το Αριστοτέλειο πέρα από τους ανθρώπους του. Είναι λοιπόν μεγάλη χαρά, μικρή χαρά και περιφάνεια, όταν συλλαμβάνουμε το χαριστήρι μας και συνόμενοι και πρώην μαθητές μας. Στο σημείο αυτό θα ευχαριστήσω όλους τους συνέχους και συνεργάτες του Αριστοτελείου, οι οποίοι με όρημα, με σύγχρονη παιδαγωγική αντίληψη, δεν μεταδίδουν μόνο γνώση, αλλά οφούν και προβλέπουν τους μαθητές μαθώντας καθημερινά για αυτό, τη συνέπεια και ήθους.
Με αφορμή επίσης τη σημερινή εκδήλωση, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους δούλεψαν στο Αριστοτέλειο και βοήθησαν με τον τρόπο τους και συνέβαλαν στο να γίνει ακόμα καλύτερο. Θα ήταν μεγάλη παράκληση να μην απευθύνουμε ευχαριστίες στους επαγγελματίες που εργάστηκαν με ζήλο και επαγγελματισμό από το σχεδιασμό μέχρι και την υλοποίηση του νέου Αριστοτελείου, ώστε να είμαστε έγκαιρο προετοιμασμένοι για τη νέα σχολική περίοδο. Τέλος, δεν γίνεται να μην εκφράσω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους μαθητές μας και τους γονείς τους που όλα αυτά τα χρόνια μας περιβάλλουν με την εμπιστοσύνη τους. Σας εξομολογούμε ότι είναι πάρα πολύ συνειδητικό, πρώην μαθητές μας και πολύ τιμητικό να μας εμπιστεύονται ξανά τα παιδιά τους. Ναι, έχουμε γεννήσει μια μεγάλη περιοχή στο Αριστοτέλειο, αλλά είμαστε πρόθυμοι να προσφέρουμε τα μέγιστα με υπευθυνότητα. Και αυτό είναι υπόσχεση. Κλείνοντας, θέλω και δημόσια να ευχαριστήσω τους δικούς μου ανθρώπους, την οικογένειά μου, που τόσα χρόνια στηρίζουν τον αγώνα μας. Και να ευχαριστώ είναι πολύ δύο. Εύχομαι καλή σχολική χρονιά σε όλους, με σύνεση. Στήριξαν με τις ευχές τους, με τα δώρα της αγάπης τους, τους ευχαριστώ θερμότητα. Εκ μέρους όλων μας σας εύχομαι να περάσετε πάρα πολύ όμορφα σήμερα στη μεγάλη γιορτή του Αριστοτελείου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα να συγχαρώ για όλη την πορεία σας. Σας συγχαρώ. Να σας πω να συνεχίσετε το έργο σας με τους ρυθμούς που το κάνετε, να αγαπάτε και να προσφέρετε τα παιδιά, καλή υπομονή, καλή συνέχεια, καλή επιτυχία στα παιδιά να βάλουν στόχους και να τους αντιμετωπίσουν. Και να τονίσω λίγο το έργο που έκανε ο Δήμαρχος τον τελευταίο χρόνο, μετά το σεισμό, που κατάφερε με πολύ αμόνα και με όλους εμάς δίπλα του βέβαια να το στηρίξουμε και να τον βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Να δώσω στα παιδιά ένα επιπλέον 10% για τις πανελλήνιες εξετάσεις που δώσαμε φέτος για να τους βοηθήσει να πάνε στις σχολές που επιθυμούν με λίγο περισσότερο κίνητρο. Πραγματικά, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για δείχνουν την εμπιστοσύνη και σκεφτόμενο στην εμπιστοσύνη του Πρωτοστήριου, το Πρωτοστήριο, αν θέλουμε να το συνδέσουμε με έναν παιδαγωγικό όρο, ο όρος αυτός είναι η ζώνη της επικοινωνίας ανάπτυξης. Δηλαδή, φτάνει το κάθε άτομο σε ένα σημείο και από εκεί και πέρα δίνει μια μικρή όθηση για να μπορέσει να προχωρήσει. Αυτή την όθηση την δίνουν, τη δίνετε εσείς εδώ στο πρωτοστήριό σας, την όθηση την λογική και τη συναισθηματική, στηρίζοντας όλους τους μαθητές έτσι ώστε να φτάσουν στην επιτυχία και να επιτύχουν τους στόχους που έχουν εμάς. Εύχομαι τα καλύτερα να συνεχίσετε το όνομα συνεισυλιασμένο με την επιτυχία. Thank you.